Τώρα, στο ζήτημα των διαπραγματεύσεων με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, επειδή είναι μακρύ, θα τη λέω Φύρομ, με το λατινικό της όνομα, το πουγουδουμού είναι κακό ήχο. Στο ζήτημα λοιπόν των διαπραγματεύσεων με τη Φύρομ, υπάρχει παρεξήγηση πως η επίλυση του ονοματολογικού αυτή τη στιγμή υπαγορεύεται από τις ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ. Πράγματι, υπάρχει ενδιαφέρον των Αμερικανών για σταθεροποίηση των Δυτικών Βαλκανίων κατά τη δική τους οπτική, που σημαίνει ένταξη της Φύρομ στο ΝΑΤΟ, όχι μόνο της Φύρομ, και κυρίως υπάρχει αμερικανική επιδίωξη για τη μείωση της επιρροής της Ρωσίας στις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων, γιατί αυτό πρέπει να το σχολιάσουμε, ότι η Ρωσία έχει κατορθώσει με μεθοδικά βήματα και στη βάση του ομόδοξου, έτσι, του ομόθρησκου, αλλά και σε άλλες βάσεις, και οικονομικής διείσδυσης και πολιτικής διείσδυσης, να έχει αρκετά ερίσματα στην περιοχή. Είναι αλήθεια λοιπόν όντως πως η Ρωσία είναι αρκετά δραστήρια, προσπαθεί να αυξήσει την επιρροή της όχι μόνο στα Βαλκάνια ή τα Δυτικά Βαλκάνια συγκεκριμένα, αλλά σε ολόκληρη την Ανατολική Ευρώπη, προσετεριζόμενοι πολιτικές δυνάμεις και πολιτικά πρόσωπα. Στην περίπτωση της Φύρομ, η Ρωσία πρέπει να πούμε ότι ασκούσε ιδιαίτερη επιρροή στο ΒΕΜΕΡΟ. Το ΒΕΜΕΡΟ ήταν το δεξιό κόμμα που κυβερνούσε μέχρι τις πρόσφατες εκλογές και στην εθνικιστική κυβέρνηση του ηγέτη του ΒΕΜΕΡΟ, του Γκρουεύσκη. Ο οποίος, να πούμε, ότι ενώ το ΒΕΜΕΡΟ έχει μια πολύ μακρά ιστορία ως πολιτικός φορέας, πτυχές της ακούστηκαν και στην προηγούμενη εισήγηση, ευτυχώς ο Γκρουεύσκη αυτή την περίοδο απαξιώνεται τελείως πολιτικά, διότι βρίσκεται στα δικαστήρια κατηγορούμενος για πάρα πολλές περιπτώσεις διαφθοράς. Και άρα αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο, κάνοντας μια επισκόπηση του κλίματος και εκεί για το πώς θα πάνε τα πράγματα. Έτσι, ένας ηγέτης για μια δεκαετία πανίσχυρος, αυτή τη στιγμή ευτυχώς για τη συγκυρία των διαπραγματεύσεων, είναι σε μια εξαιρετικά αδύναμη θέση σε σχέση με τη δημοφιλία του και την ικανότητά του να κινητοποιήσει. Παρ' όλα αυτά, το ΒΕΜΕΡΟ, ας κρατήσουμε ότι είναι ένα μεγάλο για τα δεδομένα της χώρας και ιστορικό κόμμα που ίσως υπερβαίνει ακόμη και την περίοδο του Γκρουεύσκη η ικανότητά του να κινητοποιεί, η απήχησή του και ούτω καθεξής. Πρέπει όμως να διαλύσουμε κάποιες παρεξηγήσεις. Λοιπόν, η επίλυση του ζητήματος είναι πρώτα απ' όλα σύμφωνη με το συμφέρον της δικής μας χώρας. Είναι αυτό που εμείς ονομάζουμε εθνικά συμφέρουσα πολιτική. Γιατί είναι ανυπολόγιστες οι απώλειες επιρροής της Ελλάδας σε αυτά τα 26 χρόνια που έχει γίνει ένα από τα λεγόμενα εθνικά θέματα. Η χώρα ξοδεύει διπλωματικό κεφάλαιο τόσα όλα αυτά τα χρόνια για να εμποδίζει αναγνωρίσεις με το όνομα Δημοκρατία της Μακεδονίας, που είναι περίπου σε 100, αν δεν κάνω λάθος, ίσως και παραπάνω. Είναι 110-120. Είναι Το χρωστάει τόσες. με το όνομα. Με το συνταγματικό όνομα Με Δημοκρατία της συλλογικά είναι 140. Μακεδονίας. Ναι, 140. Η χώρα λοιπόν ξοδεύει διπλωματικό κεφάλαιο για να εμποδίσει αναγνωρίσεις με το συνταγματικό όνομα Δημοκρατία της Μακεδονίας, όχι με επιτυχία όπως ήδη ακούστηκε. Η Ρωσία ήταν από τις πρώτες χώρες που την αναγνώρισε τη γείτονα με το συνταγματικό της όνομα, ακολούθησαν αργότερα οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν μιλάμε μιλάμε για τις κύριες παγκόσμιες δυνάμεις. Ξοδεύουμε διπλωματικό κεφάλαιο για να επιβάλλουμε λοιπόν την ονομασία Φύρομ σε διεθνείς οργανισμούς και διεθνείς συνέδρια. Ξοδεύουμε διπλωματικό κεφάλαιο για να αποκρούμε εκβιασμούς και πιέσεις από λιγότερο ή περισσότερο φιλικές χώρες. Ένα άλλο στοιχείο, να μην ξεχνάμε πως το θέμα χρησιμοποιείται και από την Τουρκία σε μια περίοδο που υπάρχει μια δεδομένη ταραχή και σε ελληνοτουρκικές σχέσεις, αλλά και στη δραστηριότητα της Τουρκίας γύρω από την Κύπρο. Η Τουρκία επίσης προσπαθεί να αυξήσει τη δική της επιρροή στη γειτονική χώρα ή για να αυξήσει μέσω αυτού του προβλήματος την πίεσή της προς την Ελλάδα. Η αποκατάσταση των σχέσεών μας με τη Φύρομ θα μας επέτρεπε να αφοσιωθούμε περισσότερες τις δυνάμεις σε ένα τόσο κεντρικό ζήτημα της εξωτερικής πολιτικής όπως είναι τα ελληνοτουρκικά, οι σχέσεις και οι διενέξεις μας με την Τουρκία. Βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή παίζουμε σε δύο μέτωπα στα λεγόμενα εθνικά θέματα, έτσι. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τα δύο. Απώλειες ασφαλώς υπάρχουν και στο οικονομικό επίπεδο. Μια πτυχή που δεν φωτίζεται πολύ εδώ στην Ελλάδα.
Η Ελλάδα έχει μακράν την πιο αναπτυγμένη οικονομία στα Βαλκάνια, αλλά και το μεγαλύτερο οικονομικό βάρος, ίσως πλην της Ρουμανίας, λόγω του πληθυσμού της Ρουμανίας, του μεγάλου πληθυσμού. Έχει δηλαδή μια φυσικά ηγετική θέση και θα μπορούσε να πρωτοπορήσει στην οικοδόμηση μιας βαλκανικής περιφέρειας που θα χαρακτηριζόταν από την πολιτική σταθερότητα και την οικονομική συνανάπτυξη. Ανταυτού η Ελλάδα έχει εμπλακεί σε μια αντιπαράθεση εδώ και 26 χρόνια, που της προκαλεί κακές σχέσεις με μια χώρα μικρή και φτωχή μεν, αλλά με κεντρική γεωγραφική θέση στα Βαλκάνια. Όλοι οι άξονας μεταφοράς, οδική, σιδηροδρομική, παρακάτω ποταμοπλοϊκή, αν έχετε παρακολουθήσει τους σχεδιασμούς που υπάρχουν στην περιοχή, προς την κεντρική Ευρώπη, περνούν από τη Φύρομ. Επειδή μάλιστα ακούγονται και κάποιες μικρομέγαλες υπεριαλιστικές φαντασιώσεις, θα το έλεγα εγώ, που ανθίσαν τις προηγούμενες δεκαετίες, θα το ξεκαθαρίσουμε. Δεν θέλουμε να κυριαρχήσουμε εντός εισαγωγικών ή να κατακτήσουμε οικονομικά τα Βαλκάνια. Θέλουμε να αναπτυχθούμε μαζί τους προς αμοιβαίο όφελος. Σας δώσω δύο παραδείγματα που πιθανότατα δεν τα έχετε ακούσει. Πόσοι από σας γνωρίζετε ότι υπάρχει αγωγός των ελληνικών πετρελαίων από τη Θεσσαλονίκη στα Σκόπια? Πιθανόν κανείς σας. Ούτε εγώ δεν. Ο αγωγός είναι κλειστός τα τελευταία 5 χρόνια και συντηρείται απλά για να μην σπάσει. Ανταυτού λοιπόν, το εμπόριο καυσίμου γίνεται με βιτιοφόρα, με ό,τι σημαίνει αυτό για το λαθρεμπόριο. Παράδειγμα δεύτερο και μεγαλύτερου βεληνικούς και πιο φρέσκο. Πρωτοβουλία 16-1. Την έχει ακούσει κανείς καμία? Όχι. Η πρωτοβουλία 16-1 ξεκίνησε πρόσφατα με πρωτοβουλία της Κίνας, που είναι το συν 1. Τα υπόλοιπα 16 είναι τα κράτη της Βαλκανικής, Κεντρικής και της Ανατολικής Ευρώπης. Σε αυτή την πρωτοβουλία η κυβέρνηση Σαμαρά, γιατί ξεκίνησε όταν στην Ελλάδα κυβερνούσε ο Σαμαράς, δεν έστελνε απεσταλμένο της ελληνικής κυβέρνησης, γιατί συμμετείχε κράτος με τη συνταγματική ονομασία Δημοκρατία της Μακεδονίας. Η πρώτη κυβέρνηση που έστειλε απεσταλμένο και όχι απελπισμένο καθόλου, γιατί όταν θα ακούσετε τι περιέχει δεν θα απελπιστείτε καθόλου, θα σας αρέσει πάρα πολύ, ήταν η ελληνική κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, πήγε ο Στέργιος ο Πιτσιόρλας εκ μέρους της κυβέρνησης. Υπογράφοντας μία δήλωση μπαίνοντας, όπως είναι συνήθις πρακτική σε πολλά τέτοια φόρα και συνέδρια, ότι η Ελλάδα παραβρίσκεται εδώ μη αναγνωρίζοντας τη συμμετοχή χώρας με την παρακάτω ονομασία. Η επίλυση του ζητήματος της ονομασίας και των υπόλοιπων ζητημάτων γύρω από αυτό με τη Φύρομ επιτρέπει αυτομάτως στην Ελλάδα να ενσωματωθεί πλήρως σε αυτή την πρωτοβουλία. Γιατί θέλουμε να ενσωματωθούμε? Γιατί ξέρετε, λένε όλοι αυτό που σας έλεγα στην αρχή, τα αμερικανικά συμφέροντα, το ΝΑΤΟ, δεν είναι μόνο αυτά. Η πρωτοβουλία 16-1 είναι τεράστιο μεγαλεπίβολο αναπτυξιακό σχέδιο της Κίνας για διμερείς συνεργασίες με αυτά τα 16 κράτη, αλλά και πολυμερή συνεργασία όλων αυτών των κρατών μεταξύ τους, στο οποίο περιέχεται από τη συμφωνημένη σιδηροδρομική γραμμή με τους Κινέζους, που θα ξεκινάει από τον Πειραιά και θα φτάνει στην κεντρική Ευρώπη και θα διακλαδώνεται προς τη δυτική, μέχρι δίκτυα ενέργειας, άλλοι εμπορευματικοί δρόμοι, προσπάθησα να το περιγράψω λίγο πιο πριν, πρωτοβουλίες συνανάπτυξη στην έρευνα και την τεχνολογία, στην καινοτομία, υπάρχουν δηλαδή, είναι μια πολύπλευρη, πάρα πολύ μεγάλη οικονομική πρωτοβουλία και γεωπολιτική θα έλεγα. Μας επιτρέπει λοιπόν, σας το δίνω ως χαρακτηριστικό παράδειγμα, τυχόν επίλυση του προβλήματος, μας επιτρέπει να μπούμε και οργανικά πια σε αυτή την πρωτοβουλία. Διάλεξα αυτά τα δύο παραδείγματα όσον αφορά το οικονομικό σκέλος, γιατί τα θεωρώ πολύ ενδιαφέροντα. Είναι αυταπάτη λοιπόν να νομίζουμε πως μπορούμε να αναπτύξουμε και να μεγεθύνουμε βιώσιμα την οικονομία μας, χωρίς σε αυτό να μας ακολουθούν και οι γειτονές μας. Δείτε τις αναπτυγμένες χώρες στη Βόρεια Ευρώπη. Λειτουργούν σαν σύμπλεγμα οικονομιών, με αλληλεξαρτήσεις και ανταλλαγές και ένα πολύ κοινό επίπεδο ανάπτυξης. Στα Βαλκάνια οι διαφορές βιωτικού επίπεδου είναι πολύ μεγάλες και αυτό έχει συνέπειες και σε εμάς. Σας πω ένα χαρακτηριστικό.
Αν δεν υπήρχε τόσο μεγάλη διαφορά βιωτικού επίπεδου και κοινωνικών μεγεθών ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Βουλγαρία, δεν θα αποτελούσε τέτοιο πειρασμό για τη μετεγκατάσταση ελληνικών εργοστασίων και ούτω καθεξής. Το ίδιο συμβαίνει και στη Φύρο που δεν είναι καν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εκεί υπάρχουν εργοστάσια, βιοτεχνίες. Σε κάθε περίπτωση θα θυμίζω πως η σύνθετη ονομασία ήταν και η θέση του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και όλου του χώρου της αριστεράς ή του περισσότερου, εν πάση περιπτώσει, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μεταξύ άλλων για να ακυρώσει και την έξαρση του εθνικισμού και των διαφόρων συνδρόμων καταδίωξης που αναπτύχθηκαν τη δεκαετία του 90 και έφτιαξαν καριέρες πολιτικών, αλλά άνοιξαν και το δρόμο στο δυνάμωμα της ακροδεξιάς στην Ελλάδα. Έτσι. Η Χρυσή Αυγή δεν στρατολογούσε πιτσιρικάδες μόνο στα δύο συλλαλητήρια που έγιναν φέτος. Στρατολογούσε και από τότε που ήταν μια πολύ περίκλειστη ομάδα, αλλά έκανε τη δουλειά της. Ο προοδευτικός χώρος στην κοινωνία μας βρέθηκε στριμωγμένος τα προηγούμενα χρόνια, σε μεγάλο βαθμό με ευθύνη ή αμέλεια του τότε Πασόκ, που δεν φρόντισε να αποκρούσει αποτελεσματικά την εθνικιστική ρητορία, ακόμη και στο εσωτερικό του. Επί της ουσίας, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε την πραγματικότητα. Το όνομα Μακεδονία έχει ήδη δοθεί σε αυτή τη χώρα. Έχει δοθεί με την ενδιάμεση συμφωνία όπου η Ελλάδα αναγνώρισε ως ονομασία για όλες τις χρήσεις την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Το ζήτημα λοιπόν ότι ο όρος αυτός θα περιέχεται στην ονομασία έχει ήδη λήξει και με την υπογραφή της χώρας μας. Παλεύουμε λοιπόν για να τεθεί ένας προσδιορισμός που θα εξουδετερώνει τυχόν εθνικιστικές διεκδικήσεις, θα είναι έργα όμνες έναντι όλων, δηλαδή για κάθε χρήση και θα καλύπτει, ναι το είπαμε, όλες τις χρήσεις. Θέλουμε επίσης να γίνει αποδεκτό πως η σύγχρονη αυτή χώρα που γεννήθηκε στο έδαφος, ακούστηκαν πιο πριν, της Οθωμανικής Μακεδονίας δεν έχει σχέση με την αρχαία Μακεδονία αλλά αποτελεί ένα σλαβικό έθνος μεταξύ των άλλων σλαβικών εθνών των Βαλκάνιων. Αυτή φαίνεται να είναι η πεποίθηση, ο αυτοπροσδιορισμός, αν θέλετε, της σημερινής κυβέρνησης και μεγάλης μερίδας του σλαβομακεδονικού λαού, σε αντίθεση με τις γραφικές εθνικιστικές ιστορίες που εξέφρασε ή προσπάθησε να οικοδομήσει από την αρχή με την αναθεώρηση της ιστορίας της κυβέρνησης του Γκρουεύσκη. Έχει υποθεί σαφώς από τη σημερινή σοσιαλδημοκρατική κυβέρνηση της Φύρω με αυτό που ισχυρίζομαι, ότι η γεωγραφική μας θέση είναι στη Μακεδονία. Σήμερα, εν καιρό διαπραγματεύσεων, ότι δεν διεκδικούμε κάποια κληρονομιά του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η μεταξύ μας διένεξη, Ελλάδας και Φύρων, ενίσχυσε τις οπισθοδρομικές δυνάμεις και στη χώρα τους, αλλά και στη χώρα μας. Μια διεθνή συνθήκη που υπερισχύει ακόμη και του συντάγματος της χώρας αυτής, θα ήταν μια αποδεκτή λύση και θα μπορούσε να δίνει εγγύηση σε όλα τα ζητήματα που μας απασχολούν. Και να το τονίσω αυτό, είναι θεμητό να απασχολούν και πολλούς συμπολίτες μας που διαφωνούν με τη δική μας προσέγγιση, με την προσέγγιση της κυβέρνησης ας πούμε και ακόμη και μπορεί να πήγαν σε ένα από τα δύο συλλαλητήρια καλόπιστα χωρίς να ασπάζονταν την ακροδεξιά μυσαλλοδοξία του Σαμαρά της Χρυσής Αυγής. Αυτό όμως που μας λείπει στα Βαλκάνια, και αυτό είναι που πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο που έχει άλλη αντίληψη, είναι, πώς να σας το πω, η αλληλομόλυνση με τους γειτονές μας, το λέω εντός εισαγωγικών, είναι να γνωριστούμε με τα γειτονικά μας κράτη και κυρίως με τους γειτονικούς λαούς, να ανταλλάξουμε φοιτητές και επιστήμονες, να εξοικειωθούμε ένας με την κοινωνία και τον πολιτισμό του άλλου, να συνεργαστούμε σε επιχειρήσεις, να ταξιδέψουμε ελεύθερα, να κατακτήσουμε πράγματι τη θέση μας, έμπρακτα τη θέση μας στο σύγχρονο κόσμο. Φέτος, όπως το σκέφτομαι, είναι 26 χρόνια από τότε που, όντας 12χρονος, με πήγε υποχρεωτικά το σχολείο μου στο πρώτο συλλαλητήριο για τη Μακεδονία, στη Μυτιλίνη, όπου κατάγομαι, είναι 26 χρόνια. Είναι 20 χρόνια από τότε που εντάχθηκα στην αριστερά και είναι και 3 χρόνια από τότε που γίναμε κυβέρνηση. Ναι. Του χρόνου θέλω να θυμάμαι μόνο τα δύο τελευταία. Θέλω να θυμάμαι
Να είμαστε στον τέταρτο χρόνο κυβέρνηση αριστερά. Να θυμάμαι ότι οργανώθηκα πριν 21 χρόνια, αλλά να μην πρέπει να καταμετρήσω 27ο χρόνο με άλλο το πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ.